Η Καστοριά σήμερα και η Καστοριά πριν 7.000 χρόνια. 7 χιλιόμετρα πριν την είσοδο της πόλης, στο χωριό Δυσπηλιό, ανακαλύφθηκε ένας προϊστορικός λιμναίος οικισμός. Οι χειροποίητες καλύβες πάνω σε ξύλινες πλατφόρμες, οι πλωτές βάρκες, τα οικιακά σκεύη, τα εργαλεία και τα δέρματα ζώων αναπαριστούν ένα σημαντικό τμήμα του νεολιθικού οικισμού, μεταφέροντας τον επισκέπτη στο 5.500 π.Χ. Οι κάτοικοι λοιπόν εδώ θα ήταν ασφαλείς από εξωτερικούς κινδύνους, όπως για παράδειγμα άγρια ζώα που υπήρχαν στα δάση, αλλά και θα εξασφάλιζαν παράλληλα την τροφή τους σε ένα ιδιαίτερα πλούσιο οικοσύστημα. Οι προϊστορικοί Δυσπηλιώτες έφτιαχναν τα σπίτια και τα εργαλεία τους από πέτρα, ξύλο και πυλό. Βασικές τους ασχολίες ήταν το ψάρεμα, το κυνήγι και η γεωργία. Σύμφωνα με στοιχεία, ο πληθυσμός τους άγγιζε τις 3.000 άτομα. Έχουμε στοιχεία πολιτισμού και ιδεολογίας, έχουν βρεθεί μουσικά όργανα, 3 φλογέρες, οι 2 από οστό Προβάτου και η 1 από οστό Πελεκάνου, οπότε μας δείχνουν ότι ενδεχομένως μαζευόντουσαν και παίζαν μουσική όλοι μαζί. Τα πολλά και σημαντικά ευρήματα που έχουν ανακαλυφθεί καταδεικνύουν την αυτάρκεια ενός πολιτισμού που εξελίχθηκε στο Δυσπηλιό πριν 7.000 χρόνια. Ο παραλίμνιος οικισμός αποτελούσε ιδανική περιοχή. Άλλωστε, όπου υπάρχει πολύ νερό, υπάρχει και φυσικός πλούτος. Έχουμε βρει απανθρακωμένους καρπούς, οπότε βλέπουμε ποια είναι η καλλιέργεια της γης εκείνη την περίοδο. Πλέον παίρνουν και ό,τι τους δίνει απλόχερη η φύση, άγριους καρπούς, αλλά βλέπουμε ότι έχουν αρχίσει να εξημερώνουν και καλλιεργούν συστηματικά τη γη. Ένα σημαντικό τμήμα του λιμναίου οικισμού ανακαλύφθηκε τυχαία το 1932. Μια χρονιά ξηρασίας, οπότε και η στάθμη της λίμνης Ορεστιάδος είχε κατέβει αισθητά. Οι συστηματικές ανασκαφές στην περιοχή ξεκίνησαν το 1992 και συνεχίζονται μέχρι και σήμερα, ενώ τα περισσότερα ευρήματα μελετώνται στο εργαστήριο του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, που στεγάζεται στην περιοχή.